πω ότι από τους φορείς που βρίσκονται εδώ είναι βέβαια το Εθνικό Συμβούλιο Διεκδίκησης των Γερμανικών Οφειλών με επικεφαλής τον Μανώλη Γλέζο, είναι το Διοικητικό Συμβούλιο του Δικτύου Μαρτυρικών Χωριών και Πόλεων με επικεφαλής τον πρόεδρό του, τον κύριο Λαζουρά. Έχουμε τους συμπαραστάτες σε όλη αυτή τη μάχη που δίνουμε από το Νομικό Συμβούλιο του κράτους, αντιπροσωπεία, επίσης από το Γενικό Λογιστήριο του κράτους. Έχουμε επίσης από την Ελληνοαμερικανική Ένωση αντιπροσωπεία με επικεφαλής τον πρόεδρό της, τον Κρίς Πύρου. Έχουμε βέβαια μια μεγάλη αντιπροσωπεία από το Σύνδεσμο Φυλακιστέντων και Εξοριστέντων Αντιστασιακών, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Να θυμίσω ότι αύριο συμπληρώνονται 49 χρόνια από το πραξικόπημα των συνταγματαρχών και την 7χρονη τυραννία, και στις 10 το πρωί ο Σύνδεσμος έχει μία εκδήλωση στο πρώην ΕΑΤΕΣΑ και το απόγευμα βέβαια μία εκδήλωση με την παράσταση και τη θεατρική του έργου του Περικλή Κοροβέση «Ανθρωποφύλακες». Επίσης έχουμε αντιπροσωπεία από τα αρχεία σύγχρονης κοινωνικής ιστορίας και βέβαια από την Ισραηλιτική Κοινότητα Θεσσαλονίκης με τον πρόεδρό της εδώ, τον κύριο Δαβίδ Σαλτιέλ, και από την Πρεσβεία του Ισραήλ επίσης την κυρία Τάμι Μπενχάιμ, και από το Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο τον κύριο Μωυσή Κωνσταντίνη, αν δεν κάνω λάθος, πρόεδρο του Κεντρικού Ισραηλιτικού Συμβουλίου. Να ξεκινήσουμε λοιπόν, να συνεχίσουμε μάλλον με την προβολή του φιλμ του Πολεμικού Μουσείου Αθηνών. Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η Ελλάδα έχασε το 13% του πληθυσμού της. Ένα μέρος αυτού χάθηκε στη μάχη, αλλά το μεγαλύτερο ποσοστό χάθηκε από την πείνα και τα εγκλήματα πολέμου των Ναζί. Δολοφόνησαν τους κατοίκους 89 ελληνικών πόλεων και χωριών. Έκαψαν περισσότερα από 1.700 χωριά και εκτέλεσαν πολλούς από τους κατοίκους τους. Μετέτρεψαν τη χώρα σε ερείπια, λαιλάτισαν αρχαιολογικούς ελληνικούς θησαυρούς που στολίζουν σήμερα τα μεγαλύτερα αρχαιολογικά μουσεία της Γερμανίας, όπως του Μονάχου και του Βερολίνου. Ο Έλληνας Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Οικονομικών το 1942 έγραφε σε έκθεσή του: «Η παραγωγή διαρκώς πίπτει. Οι τιμές υψώθηκαν εις αφάνταστα επίπεδα. Λιμότομε, ασθενούμεν. Η θνησιμότης αυξάνει απειλητικός. Εκφυλιζόμεθα βαθμιαίως υλικώστε και ηθικός». Αυτή η Ελλάδα του λοιμού, της απειλητικά αυξανόμενης θνησιμότητας και του εκφυλισμού, πίστονε τους επιδρομείς της. Η σχετική δανειακή συμφωνία θα υπογραφεί στις 14 Μαρτίου του 1942 κατά τη Συμφωνία της Ρώμης από τους πληρεξούσιους της Γερμανίας και της Ιταλίας στην Ελλάδα, αντίστοιχα Άλντεμπουργκ και Γκίζι. Η Ελλάδα δεν είχε προσκληθεί και δεν ήταν παρούσα. Στην Ελλάδα την ανακοίνωσε μετά από 9 μέρες ο Άλντεμπουργκ με τη ρηματική διακοίνωση 160 στις 23 Μαρτίου του 1942 και ο Γκίζι με το σημείωμά του νούμερο 4. Σύμφωνα με αυτήν και το άρθρο 2, η ελληνική κυβέρνηση υποχρεούται κατά μήνα να καταβάλει έξοδα κατοχής 1,5 δισεκατομμυρίου δραχμών. Με το άρθρο 3, οι αναλήψεις από την Τράπεζα της Ελλάδος άνω του ποσού αυτού θα χρεώνονται στις κυβερνήσεις της Γερμανίας και της Ιταλίας ως άτοκο δάνειο της Ελλάδας προς αυτές. Το αναγκαστικό αυτό κατοχικό δάνειο ύψους 3,5 δισεκατομμυρίων δολαρίων αγοραστικής αξίας του 1938, δηλαδή σημερινής αξίας 54 δισεκατομμυρίων ευρώ, χωρίς το συνυπολογισμό των τόκων, προκάλεσε καθοριστικά την πείνα και τους εκατοντάδες χιλιάδες νεκρούς από τη γερμανική κατοχή. Άρθρο 4. Η επιστροφή του δανείου θα γινόταν αργότερα. Άρθρο 5. Η συμφωνία είχε αναδρομική ισχύ από 1η Πρώτου του 1942. Η Δανειακή Σύμβαση
αποτελούσε μια συμφωνία μεταξύ Γερμανίας και Ιταλίας που επιβαλόταν στην Ελλάδα υποχρεωτικά εκτελεστή, αναγκαστική. Την αρχική αυτή αναγκαστική σύμβαση ακολούθησαν 3 τροποποιήσεις με κοινή βούληση των συμβαλωμένων. Αυτές μετατρέπουν την αρχική αναγκαστική σύμβαση σε συμβατική. Δηλαδή, το δάνειο πάβει να είναι αναγκαστικό και μεταπίπτει σε κοινό συμβατικό δάνειο. Με την πρώτη τροποποίηση, στις 2 Δεκεμβρίου του 1942, ορίζεται ότι τα δανειακά ποσά είναι αναπροσαρμοζόμενα και θα αρχίσουν να επιστρέφονται από τον Απρίλιο του 1943. Μάλιστα, κατέλαβαν και 2 εξοφλητικές δόσεις του δανείου και στη συνέχεια σταμάτησαν την επιστροφή του. Οπότε μεταπίπτει σε έντοκο λόγω υπερημερίας. Δηλαδή, το δάνειο είχε μετατραπεί σε σταθερού νομίσματος και έντοκο. Αποτελεί συμβατική υποχρέωση της Γερμανίας έναντι της Ελλάδος και όχι επανορθωτική. Ο ίδιος ο Χίτλερ είχε αναγνωρίσει την υποχρέωση της Γερμανίας να πληρώσει αυτό το χρέος και είχε δώσει οδηγίες να αρχίσει η διαδικασία πληρωμής του. Μετά το τέλος του πολέμου, η συνδιάσκεψη των Παρισίων επιδίκασε στην Ελλάδα 7,1 δισεκατομμύρια δολάρια για πολεμικές επανορθώσεις έναντι της ελληνικής απέτησης 14 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Η Ιταλία πλήρωσε στην Ελλάδα το μερίδιό της από το κατοχικό δάνειο. Κανένας λαός δεν έχει μέλλον αν δεν τιμά την ιστορία και τους αγώνες του. Κανένας λαός δεν μπορεί να προκόψει όταν σβήνει τη συλλογική μνήμη και αφήνει ιστορικά αδικαίωτους τους αγώνες και τις θυσίες του. Είναι ακόμα νοπά στη μνήμη του λαού μας τα εγκλήματα και οι καταστροφές που προκάλεσαν τα κατοχικά στρατεύματα στην ελληνική επικράτεια αλλά και σε ολόκληρη την Ευρώπη. Και τις μνήμες αυτές έχουμε χρέος ιστορικό, πολιτικό και ηθικό να τις διατηρήσουμε και να τις μεταφέρουμε στις νεότερες γενιές που δυστυχώς μεγαλώνουν μέσα σε κλίμα απόρριψης του ιστορικού παρελθόντος, ιστορικού αναλφαβητισμού και αναθεωρητισμού που εξισώνει τους θύτες με τα θύματα, κατασυκοφαντεί την αντιφασιστική αντίσταση και εποάζει το αυγό του φιδιού στο έδαφος της οικονομικής και κοινωνικής κρίσης που μαστίζει τη χώρα. Να θυμίσουμε λοιπόν ότι την ώρα που η χώρα μας λιμοκτονούσε και ο πληθυσμός της έφθινε ραγδαία, ήταν υποχρεωμένη με τον κατοχικό νόμο 1586 του 1942 να αποζημιώνει τις μετρητής τους κατακτητές δια πάσας τας λόγω των πολεμικών επιχειρήσεων επί του ελληνικού κρατικού εδάφους προξενηθήσας ή προξενουμένας έτη ζημίας. Αυτά τα χρήματα όχι μόνο δεν μας τα επέστρεψαν, αλλά το 1962 με τις πλάτες των δυτικών συμμάχων μας υποχρέωσαν να αναγνωρίσουμε στο ακέραιο την ονομαστική αξία των προπολεμικών μας δανείων, την ίδια στιγμή που η Δυτική Γερμανία κρατούσε τουλάχιστον το 80% των καταθέσεών της για την ανασυγκρότησή της. Αλλά και για τα μαζικά εγκλήματα που διέπραξαν σε βάρος της χώρας φρόντισαν να έχουν καθεστώς αστιηλίας και ατιμωρησίας. Είναι χαρακτηριστικό το πόρισμα της εισαγγελίας του Μπόχουμ για αξιωματικό που συμμετείχε στη σφαγή των Καλαβρίτων. Τα αντίπεινα, γράφει το πόρισμα, ήταν αναγκαία και επιτρεπτά από το διεθνές δίκαιο, ώστε να αναγκαστούν οι αντίπαλοι, δηλαδή οι αντάρτες, να τηρήσουν το διεθνές δίκαιο. Επομένως, δεν είναι παράνομη και η καθιονδήποτε τρόπο συμμετοχή στα αντίπεινα. Καλέσω στο βήμα τον πρόεδρο της Βουλής, τον Νίκο Τοβούτση, για ένα σύντομο χαιρετισμό.
Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να συμβάλλω με 2 ιδέες σε αυτή την πολύ σημαντική εκδήλωση που γίνεται σήμερα και μάλιστα σε μια σχεδόν σημαδιακή μέρα, καθώς αύριο είναι 21η Απριλίου. Με 2 ιδέες λοιπόν επί της ουσίας. Πρώτον, είναι η 3η περίοδος της Βουλής όπου λειτουργεί μια επιτροπή για τις αποζημιώσεις σε σχέση με τις γερμανικές επανορθώσεις και όλο το εύρος των θεμάτων που προηγούμενα ο Τριαντάφυλλος έθεσε, καθώς έχουν τεθεί όλα αυτά τα ζητήματα. Δεν είναι λοιπόν μια επιτροπή στη σημερινή τη σύνθεση, αλλά πάντοτε σε επαφή και με όλους όσους μέχρι τώρα είχαν συμβάλει, βουλευτές, πρώην βουλευτές, ευρωβουλευτές, εμπειρογνώμονες κτλ. Δεν είναι μια επιτροπή χόμπι, συγκυρίας, διαρκής επιτροπή της Βουλής που ασχολείται με αυτά τα θέματα θεωρητικά και διαχρονικά. Δεν έχει κανένα τέτοιο νόημα. Πρέπει να είμαστε σαφείς πια ότι σιγά σιγά μαζεύεται το υλικό έτσι ώστε να είναι μια επιτροπή μέσα από την οποία θα δρομολογηθούν άμεσα παρεμβάσεις οι οποίες να έχουν αποτελέσματα και μάλιστα σε διεθνή κλίμακα. Δηλαδή θα πρέπει αντιπροσωπεία αυτής της επιτροπής ή κλιμάκια ή με μια συγκεκριμένη στοχοθεσία που θα υπάρξει να επικοινωνήσει με τα άλλα ευρωπαϊκά κράτη, να πάμε στη Γερμανία, να πάει στο κέντρο των εξελίξεων και των διεργασιών στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αλλού όπου πρέπει, σε όσες χώρες επίσης είχαν τις εμπειρίες αυτές και με διαφορετικό τρόπο λύσαν ή δεν λύσαν αυτά τα θέματα. Θα πρέπει δηλαδή να μπει το δάκτυλο επί τον τύπο των ήλων, η διεκδίκηση πλέον πάνω σε ένα έδαφος που έχει προετοιμαστεί σε αρκετά μεγάλο βαθμό, αυτή η διεκδίκηση να συμπεριλάβει και ανθρώπους από αυτές τις χώρες και ιδιαίτερα και από τη Γερμανία που έχουν ευαισθητοποιηθεί και έχουν άποψη και έχουν μεράκι να θέσουν αυτά τα ζητήματα στη σημερινή εποχή. Άρα λοιπόν ένα τέτοιο εξωστρεφές πρόγραμμα στο οποίο θα πρέπει να μπουν συγκεκριμένοι στόχοι για να πάμε πολύ γρήγορα στη φάση μιας αποτελεσματικής διεκδίκησης γύρω από αυτό το θέμα. Η δεύτερη ιδέα είναι η εξής. Η Ευρώπη αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε μια πολλαπλή κρίση ταυτότητας και μια πολλαπλή κρίση αυτογνωσίας. Λόγω ακριβώς όχι μόνο της παρατεταμένης βαθύτατης οικονομικής κρίσης και των νέων τυχών που έχουν υψωθεί ανάμεσα σε βορρά, νότο, ανατολή, δύση κτλ. Στη βάση των μεγάλων οικονομικών ανισοτήτων που έχουν οικοδομηθεί και των τεράστιων προβλημάτων στην οικονομία, που μέρους τους είναι η κρίση χρέους και τα λοιπά που ζούμε και Ορίστε. Γιατί έχουμε αντίλαλο? Μας το όνομά σας. Πατήστε το. Όχι, κοιτάξτε κάτι. Δεν υπάρχει περιθώριο για να γίνουν ομιλίες. Είναι η ώρα 9 παρά 10. Έχουν μιλήσει τόσοι άνθρωποι. Νομίζω ότι έχουμε... Είμαστε γεμάτοι από... Νομίζω ότι θα πρέπει να ακουστεί και η φωνή των δημάρχων και του δικτύου μαρτυρικών πόλεων και χωριών. Καμία αντίρρηση. Να έχετε υπόψη σας ότι η εναρκτήρια συνεδρίαση της Επιτροπής αυτής, κατά τη φάση αυτή, έγινε πρόσκληση στο δίκτυο μαρτυρικών χωριών και πόλεων παρουσίαση απόψε. Δηλαδή, όχι, επειδή έτυχε, κύριε Πρόεδρε, επειδή αποχώρησε εκτάκτως ο πρόεδρος του δικτύου κ. Ραζουράς και μου ανέθεσε, εάν κάνω κάποια παρέμβαση, να αναφέρω για τις βασικές αρχές του δικτύου μας, θα μου επιτρέψουν, αν το κοινό θέλει, να πω έτσι 2 πραγματάκια, ανακάνοντας και μία μικρή... Καμία αντίρρηση και θα ήθελα να σας παρακαλώ πολύ, επειδή μας έχει υποβληθεί... 3 λεπτάκια. Ναι, ένα λεπτό. Θα σταματήσω. Απλώς για να σας διευκολύνω, επειδή μας έρχονται καθημερινά σχεδόν αιτήματα από διάφορα μαρτυρικά χωριά και πόλεις, τώρα ο κύριος Κρυσπύρου έχει φύγει,
Με πληροφόρησε ότι το χωριό του, από που κατάγεται την Πορτή Καρδίτσας, το κάψανε 2 φορές. Μία φορά οι Ιταλοί και μία οι Γερμανοί, αλλά και από άλλες περιοχές. Και ρωτούν πώς μπορούν να γίνουν μέλη του δικτύου. Υπάρχει ένα θέμα με τον ίδιο τον νόμο, βέβαια, έτσι, για την επίσημη αναγνώριση, και πρέπει να υπάρξει μια δραστηριοποίηση από την πλευρά του δικτύου, γιατί εσείς βρίσκεστε σε κάθε περιοχή, γιατί θεσμικά έχετε. Σαφώς. Έτσι, στους θεσμούς της τοπικής αυτοδιοίκησης. Έτσι. Ναι. Μας ρωτούν λοιπόν πώς μπορεί να γίνει αυτό. Θερμή παράκληση να στείλετε στην Επιτροπή μας και το νόμο το σχετικό και οδηγίες για να μπορέσουν να ενταχθούν. Θα το κάνω. Όνομά σας όμως. Λοιπόν, λέγουμε Γιαννούλης Ευστάθιος. Με παρακάλεσε ο πρόεδρος, επειδή λόγω εκτάκτου γεγονότος, εάν κάνω μία παρέμβαση, να αναφέρω και τις βασικές αρχές του δικτύου μας. Είμαι δήμαρχος του Νικολάου Σκουφά, Γιαννούλης Ευστάθιος, στα διοικητικά όρια του οποίου βρίσκεται το μαρτυρικό κομμένο, όπου στις 16 Αυγούστου του 1943 οι γερμανικές δυνάμεις κατοχής διέπραξαν ένα από τα μεγαλύτερα εγκλήματα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. 317 ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι σκοτώθηκαν, σφαγιάστηκαν, ήταν όλοι αθώοι και άμαχοι και εκτελέστηκαν με φρικτό τρόπο. Από τότε και κάθε χρόνο, όπως και σε όλα τα μαρτυρικά χωριά, διοργανώνονται εκδηλώσεις από τις τοπικές κοινότητες και από τους δήμους σε συνεργασία με τους συγγενείς για να κρατούμε ζωντανή τη μνήμη όλων αυτών που τόσο άδικα χάθηκαν, θέλοντας παράλληλα και ζητώντας δικαιοσύνη για τα εγκλήματα που διεπράχθηκαν κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Μηνύματα που θέλουμε να στείλουμε είναι κατά της αγριότητας, της βαρβαρότητας του πολέμου, μηνύματα ειρήνης και συμφιλίωσης των λαών. Δεν επιζητούμε εκδίκηση, αλλά τη δικαίωση. Και χρέος όλων μας είναι να διατηρήσουμε ζωντανή τη μνήμη των ολοκαυτωμάτων, ως το ελάχιστο που οφείλουμε στα θύματα και τον πολιτισμό μας, και να αναλάβουμε πρωτοβουλίες για την αναζήτηση και διεκδίκηση των εύγλων ηθικών και υλικών αποζημιώσεων για τις καταστροφές που προκλήθηκαν σε ανθρώπους, υποδομές και περιουσίες, καθώς και η διεκδίκηση της επιστροφής των πολιτιστικών θησαυρών που ληρατήθηκαν από τις κατοχικές δυνάμεις. Όπως αναφέρεται και υπογραμμίζεται στο απόρριτο πόρισμα του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους, το ελληνικό κράτος δεν έχει ποτέ αποποιηθεί των αξιώσεών του. Τι κάνει όμως? Φυσικά ελάχιστα έως τίποτα. Εμείς, το Κομμένο, ο Δήμος Νικολάου Σκουφά και το Δίκτυο Μαρτυρικών Πόλεων διακηρύσουμε περίτρανα προς πάσα κατεύθυνση την πάγια και σταθερή μας θέση για δυναμικότερη, μαχητικότερη και εντονότερη διεκδίκηση της καταβολής των οφειλωμένων γερμανικών αποζημιώσεων στους απογόνους των θυμάτων. Δεν τις διαπραγματευόμαστε, αλλά ούτε και τις συμψηφίζουμε με τις οποιασδήποτε άλλες παροχές, αλλά ούτε και με την γενικότερη οικονομική κατάσταση της χώρας. Σύμφωνα λοιπόν με το Γενικό Λογιστήριο, και όπως αναφέρθηκε πολλές φορές εδώ, οι γερμανικές ωφελές ανέρχονται σε 110 δισεκατομμύρια περίπου. Οι Γερμανοί όμως, συνάδελφοι, φίλοι παραβρισκόμενοι, δεν μας οφείλουν μόνο χρήματα, αλλά και πόνο, αίμα και δάκρυα, τα οποία δεν αποτιμώνται. Ζητάμε λοιπόν από την ελληνική κυβέρνηση τη βολή των Ελλήνων και τους ευρωβουλευτές να ξεκινήσουν και να θέσουν άμεσα το μεγάλο εθνικό θέμα στη γερμανική πλευρά, αλλά και στο Ευρωκοινοβούλιο, ξεκινώντας άμεσα διακρατικές διαπραγματεύσεις για την οριστική επίλυση και πλήρη εξόφληση των οφειλωμένων από τους Γερμανούς. Και θα ήμουν αγνώμων εάν ξεχνούσα αυτή την ιστορική ημέρα, όπως χαρακτηρίστηκε, να μην ευχαριστήσω τους ευρωβουλευτές κύριο Μαριά και Κούλογλου, που μας έδωσαν τη δυνατότητα να επισκεφτούμε 2 φορές τις Βρυξέλλες και να θέσουμε στην καρδιά της Ευρώπης, την Ευρωβουλή, το ζήτημα του Κομμένου και την διεκδίκηση των γερμανικών οφειλών. Κλείνω, σας υποσχέθηκα ότι θα είμαι σύντομος, με ένα ερώτημα, κύριε Πρόεδρε. Γιατί ο Υπουργός Δικαιοσύνης δεν υπογράφει, ένα ερώτημα προς την κυβέρνηση αλλά και προς τις κυβερνήσεις, γιατί ο Υπουργός Δικαιοσύνης δεν υπογράφει ώστε να γίνει εκτελεστέα η απόφαση του Πρωτοδικείου Λεβαδιάς, δίνοντας τέλος σε ένα δικαστικό μαραθώνιο που άρχισε από το μακαρίτη τον κύριο Σταμούλη το 1995 και συνεχίζεται μέχρι σήμερα, ώστε οι διστομίτες να πάρουν τα χρήματα τα οποία τους εκδίκασε το Πρωτοδικείο. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Εύλογο το ερώτημά σας, όπως και το ερώτημα γιατί δεν καταργείτε το σχετικό άρθρο
923, αν δεν κάνω λάθος, είναι σωστά το λέω, που απαγορεύει την κατάσχεση αλλοδαπής περιουσίας χωρίς την υπογραφή του αρμόδιου Υπουργού Δικαιοσύνης. Είναι ένα πολιτικό ζήτημα που αφορά τις διακρατικές σχέσεις. Δεν έχουμε πάρει καμία απόδειξη από καμία ελληνική κυβέρνηση, κύριε Πρόεδρε. Εγώ δεν μπορώ αυτή τη στιγμή, έχω άποψη, την έχω διατυπώσει και δημόσια, μέλη της κυβέρνησης. αλλά δεν μπορώ να απαντήσω για λογαριασμό της κυβέρνησης. Ποιος άλλος, ποια άλλη θέλει να ρωτήσει? Ναι, συγγνώμη. Ναι, αλλά έχω ένα εμπόδιο μπροστά μου και πρέπει να σηκωθώ για να σε δω γι' αυτό. Λοιπόν, ο κύριος Αξιώτης. Πρόεδρε, ευχαριστώ. Θα ήθελα να απαντήσω σε ορισμένα πράγματα. Ότι η ομάδα Δίστομο Αμβούργο όχι μόνο περικύκλωσε το Μουσείο Περγάμου, αλλά είχαν την φαϊνή ιδέα οι γυναίκες να βάλουν δήθεν παιδιά και βάλαν τα καρότσια μέσα στο μουσείο. Κάτω όμως από τα σεντόνια των παιδιών είχαν κρύψει πανό και μόλις μπήκαν μέσα στο Μουσείο του Περγάμου βγάλαν τα πανό. Αυτά για τον κύριο Βασιλιάδη. Για τον κύριο Δήμαρχο Σκουφά έχω ένα ερωτηματικό ως προς τις ενισχύσεις που κάνει η Γερμανία, το Ευρωπαϊκό Ταμείο και όπου κάπου θα τους δώσουν κάτι χρήματα να κάνει ένα κοδονοστάσιο ή κάτι τέτοιο. Να επανέλθω όμως επί της ουσίας. Η κυρία Κωνσταντινάκου ανέφερε κάτι που ακούγεται για πρώτη φορά σήμερα. Εγώ το ξέρω διότι την άκουσα στην Βουλή, στο κανάλι της Βουλής, όπου έδινε μια συνέντευξη. Και πριν 15-20 χρόνια είχα ψάξει και εγώ τα αρχεία της νομικής υπηρεσίας του Υπουργείου Εξωτερικών, όπου είδα τη συνθήκη ή μάλλον τη συμφωνία με τους Ιταλούς. Ανέφερε λοιπόν η κυρία Κωνσταντινάκου σήμερα, αλλά και στην κάτι το οποίο για πρώτη φορά επαναλαμβάνω, ότι και οι Ιταλοί χρωστάνε κατοχικό δάνειο. Αυτό λοιπόν οι νομικοί, οι οικονομολόγοι ας ψάξουν τη συνθήκη αυτή. Εγώ συμφωνώ με την κυρία Κωνσταντινάκου, διότι ο κύριος Μπαρούνης στη διάσκεψη των Παρισίων έκανε διαχωρισμό των αποζημιώσεων ή των οφειλών που θέλει ο κύριος Γλέζος από τα κατοχικά δάνεια. Μάλιστα. Αυτά ήθελα. Να σας πω ότι προσωπική μου άποψη είναι, βέβαια, εγώ δεν μπορούσα να αλλάξω τον τίτλο της, με απόφαση της Βουλής επανασυγκροτήθηκε ότι θα έπρεπε να λέγεται κατοχικών οφειλών και όχι μόνο γερμανικών, παρά το ότι είναι η μερίδα του Λέοντος, έτσι δεν το παραγνωρίζουμε. Λοιπόν, και μια διόρθωση. Έτσι όμως συγκροτήθηκε, συνεχίζουμε αυτό, χωρίς βέβαια από την άλλη μεριά να ξεχνάμε ότι ήμασταν υποτριπλή κατοχή. Κύριε Πρόεδρε, αναφέρατε ότι το δικόσιμο έδωσε αφορμή για την τροποποίηση, αλλά το δικόσιμο που είπατε δεν είναι το Κουμένου, είναι του Δομένικου και της Σαρίτσανης. Το Δομένικο έκανε αγωγή στους Ιταλούς και ο Αυτό είπα. Ναι, είπατε το Κομμένο. Το Δομένικο, ναι. Και άλλοι. Εγώ πιστεύω ότι με την κατάργηση του δικαστικού ενσύμου θα έχουμε βροχή από αγωγές και πρέπει να έχουμε την ευκαιρία να οργανώσουμε και μια ειδική εκδήλωση. Ναι. Ναι, Μανώλη, ναι. Φίλοι, δυστυχώς στη συνεδρίασή μας υπάρχει κανένας βουλευτής από τη Διακομματική Επιτροπή εδώ και δεν τον βλέπω. Ποιος? Ναι. Η Εύη Καρακώστα πού είναι? Υπάρχει εδώ βουλευτής? Α, εσείς, ναι. Ευτυχώς που υπάρχει ένας αντιπρόσωπος, διότι είναι λυπηρό το γεγονός. Και το λέω, δεν μπορώ να μην το πω. Όταν συνεδριάζει η Επιτροπή και είπαμε ως 9 η ώρα πρέπει να είναι εδώ.
ελπίζω εσείς και ο Πρόεδρος να αντιπροσωπεύσετε τους βουλευτές και να μεταφέρετε όλα. Μένει εκκρεμές το θέμα του κατοχικού δανείου και θα ξαναπώ εκείνο που έχω ξαναπεί στο φίλο μου τον Χριστοδουλάκη. Όλη η προσπάθεια είναι να φανεί ότι το μόνο θέμα που υπάρχει από τις διεκδικήσεις είναι ποιο? Το κατοχικό δάνειο. Και αυτό όσο μπορούμε πιο χαμηλά. Φοβούμαι ότι με όλα αυτά που λες από τον Μάρκο, από τη δραχμή, από τις χρυσές λίρες, από τα δολάρια και τα λοιπά, μέσα σε όλο αυτό το πέλαγος των χρημάτων, να χάσουμε το παιχνίδι. Άλλη μια φορά σου λέω, Χριστοδουλάκη, πρόσεξε, διότι με όλη αυτή την ιστορία οδηγούμαστε σε αυτό που θέλουν οι Γερμανοί. Ένα μικρότατη αποζημίωση μόνο με το κατοχικό δάνειο. Αυτό στο έχω ξαναπεί, στο ξαναλέω και τώρα. Και θα ήθελα να τονίσω ότι από ό,τι με διαβεβαίωσε η γερμανική πρεσβεία, τα χρήματα που δίνονται για θέματα μουσείων ή οτιδήποτε άλλο σε αυτές δεν έχουν καμία σχέση με την αποζημίωση. Είναι εκτός. Με διαβεβαίωσε, Ερμίδη μου, με διαβεβαίωσε ο Γερμανός πρέσβης και το λέω δημόσια και δημοσιευτή. Με διαβεβαίωσε ότι δεν έχουν σχέση. Λέω με διαβεβαίωσε ότι δεν έχουν σχέση. Πώς να το πω? Καμουφλάζ. Όταν σου δηλώνει ότι δεν έχει καμία σχέση, γιατί είναι καμουφλάζ? Στο δηλώνει δημόσια. Άντε πες το, προτιμάζω το κομμένο ότι... Του το είπα. Δηλαδή, λέω δημόσια, Ιγνάτιε, λέω δημόσια αυτό το πράγμα, ας δημοσιευτεί σε εφημερίδες και ας πει να με διαψεύσει ο πρέσβης της Γερμανίας. Δεν αφιβάλλω, αλλά αυτά τα χαρίσματα. Λέω, παρακαλώ πολύ, γι' αυτό το λόγο τον ρώτησα ειδικά και μου έδωσε αυτή την απάντηση. Είναι ανεξάρτητο το ένα θέμα με το άλλο. Όπως μου είπε και το εξής, όλα όσα λέει ο Ρίχτερ δεν έχουν καμία σχέση με τις θέσεις της Γερμανίας. Καμία σχέση. Μα αφού βγήκε και το είπε, τι να κάνουμε? Λοιπόν. Βγήκε και το είπε. Εντάξει. Λέω λοιπόν, αγάπη, λέω το εξής. Εγώ το λέω, το καταγγέλω δημόσια. Το δημοσιοποιώ. Αν βγει να το διαψεύσει. Αυτό κάνω. Δεν θες να το πω δηλαδή? Και ξανατονίζω και στο τέλος πάλι ξανά. Ο αγώνας δεν είναι μονάχα το κατοχικό δάνειο. Είναι αρχαιολογική θησαυρή. Είναι η επανορθώση του σημειωμένου. Είναι το κατοχικό δάνειο όσον αφορά τις οφειλές των δημόσιων. Και όσον αφορά τις οφειλές προς τους πολίτες εξακολουθεί να υπάρχει το θέμα. Και απαντώ. Μόνο στην Ελλάδα ο Υπουργός Δικαιοσύνης, διότι δεν υπάρχει διάκριση εξουσιών στην Ελλάδα, η εκτελεστική εξουσία είναι και η δικαιοσύνη. Λοιπόν, μόνο ο Υπουργός Δικαιοσύνης σε καμιά άλλη χώρα ευρωπαϊκή δεν χρειάζεται να έχει την υπογραφή του για να κάνει κατάσχεση. Και φυσικά τον έχω πει κι άλλη φορά και τον προκαλώ και τώρα να κάνει κατάσχεση, να τελειώσει η ιστορία. Και αυτό πρέπει να είναι το έτοιμο άλλο μας, να πάει να κάνει κατάσχεση και να αφήσει τα κόλπα και τα λοιπά. Όταν όμως έχεις Υπουργείο Δικαιοσύνης, που σημαίνει ότι η εκτελεστική εξουσία ασκεί δικαιοσύνη και δεν γίνεται διάκριση εξουσιών, τι να πούμε παραπέρα.